Φάουλ για την ομάδα του Αποέλ. Εδώ η ευκαιρία θα γίνει κεφαλιά και στη συνέχεια διώχνουν, όχι μακριά. Προσπαθεί ο Ρατιβόγεβιτς, νέα ευκαιρία για τα Αποέλ. Θα γίνει το σούτ, την μπάλα χτυπάει σε ποδοσφαιριστή του Αποέλ και χάνεται μεγάλη ευκαιρία για τους γαλαζοκίτρινους να παγώσουν το Μαρακάνα. Ενώ ο Παουλίστα φεύγει με το φορείο. Από ό,τι φαίνεται είναι σοβαρός ο τραυματισμός του. Η μπάλα περνάει πλάγια δεξιά για τον Νίνκοφ. Παλιά στην περιοχή διώχνει ο Χιώτης για την γηπεδούχο ομάδα. Εδώ επικίνδυνα γίνεται το σουτ. Ευτυχώς η μπάλα πάει πάνω από τα ποδάρια του Χιώτη, το 0-0. Σέρβει επικίνδυνα μπροστά. Μέσα στην περιοχή το γύρισμα, να μην γίνει φάση. Σώζει ο Χιώτη και στη συνέχεια καθαρίζει την φάση άμυνα του Αποέλ. Μεγάλη ευκαιρία για τους Σέρβους. Εδώ θα γίνει το σουτ, δεν είναι καλό. Πάνω από τα δοκάρια του Χιώτη. Περνάει δεξιά για τον Κοσόφσκι. Παλιά είναι καλή στην περιοχή. Πρώτος βάζει το πόδι ο Κάι και στέλνει την μπάλα σε κόρνερ. Για να δούμε. Παλιά στην περιοχή. Ευκαιρία για το Αποέλ. Εδώ θα γίνει το σουτ. Μεγάλη απόκρουση. Δεύτερη στο παιχνίδι από τον Ρατιβόγεβιτς. Τεράστια ξανά ευκαιρία για το Αποέλ. Δεν είναι στα 10 μέτρα. Ο τείχος θα περάσει μπάλα. Κοντράρι όχι. Ποιος σηκώνεται. Και τώρα δεν υπάρχει offside. Εδώ ευκαιρία για το Αποέλ με τον Κοσόφσκι. Κοσόφσκι προσπαθεί να αλλάξει κατεύθυνση. Επιμένει Κοσόφσκι. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό. Ψάχνει το χώρο για το σουτ. Θα το κάνει. Η μπάλα θα περάσει και θα καταλήξει στα δίκτυα. 1-0 για το Αποέλ. 1-0 για το Αποέλ στο 54ο λεπτό. Παίρνει αυτό που θέλει στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου η ομάδα της Λευκωσίας. Οι παίχτες ένα κουβάρι. Και ενθουσιασμός βέβαια στην εξέδρα, μια πολύ καλή φάση για την ομάδα του Αποέλ. Μετουσιώνεται σε γκολ, παίρνει αυτό που θέλει η ομάδα του Αποέλ. Είχαμε πει ότι δικαιούται, είχαμε πει ότι μπορεί και εδώ με τον Κοσόφσκι να αποφεύγει την προβολή και αυτή τη φορά να καταφέρνει να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Ίσως να φέρει και μερική ευθύνη ο τερματοφύλακας. Δεν μας νοιάζει και δεν νομίζω να μοιάζει κανένα η Πορτοκαλί. Το Αποέλ μπροστά με τον Πίντο, να χάνει όμως την κόντρα. Παλεύει και κερδίζει. Ευκαιρία για το Αποέλ. Πίντο θα κάνει το σούτ, μπάλα στα δίκτυα. 0-2. Σκορ πρόκρισης για το Αποέλ με την εκπληκτική προσπάθεια του Πορτογάλου. Μέσα σε ένα τρίλεπτο η ομάδα του Αποέλ ουσιαστικά παγώνει και θέτει πολύ γερές βάσεις για πρόκριση στον επόμενο γύρο της διοργάνωσης. Και παρατεταμένο σφύριγμα, παρατεταμένο γιουχάισμα από τους οπαδούς του Ερυθρού Αστέρα. Χέλιο Πίντο με ένα αριστερό δυνατό σουτ, με ένα πραγματικό κεραυνό. Δείτε, 2 μέτρα έξω από τη μεγάλη επανορθωτική. Καρφώνει τον Ρατιβόγεβιτς, στέλνει την μπάλα να αναπαυθεί για δεύτερη φορά σε 4 λεπτά στο πλεκτό του Ρατιβόγεβιτς. Δείτε εδώ στην οροφή των δικτύων, Ερυθρός Αστέρας Αποέλ 0-2, απονομή δικαιοσύνης από το πρώτο παιχνίδι, γιατί το Αποέλ δικαιούται την νίκη στη Λευκωσία. Κοιτάει τις επιλογές του, 2 παίκτες του Αποέλ στην περιοχή, όλα θα περάσει πάνω από όλους. Τρέχει όμως ο Φλωρέα, κάνει με μία, κάτι σαν σέντρα σουτ. Αφήνει το πλεονέκτημα στην παράβαση εκεί από τον Πίντο. Ευτυχώς θα γίνει το σουτ, πολύ κακό του Ερυθρού Αστέρα, κάθετα με στόχο. Εδώ επικίνδυνη φάση, θα γίνει το ανάποδο και να τον γκολ για τον Ερυθρό Αστέρα, ο οποίος μειώνει στο 77 σε μια φάση που δεν φαινόταν να διαγράφεται κίνδυνος για το Αποέλ, και όμως ήρθε η ολιγορία, δεν διωχθήκε η μπάλα, παρέμεινε στην περιοχή. Δείτε εδώ, μια γλυκιά μπάλια. Εδώ σηκώθηκαν 2 για την μπάλα. Πήγε πίσω από παίχτη του Αποέλ, γι' αυτό και δεν σημειώθηκε σε θέση offside. Για να δούμε εδώ αν είναι ο Έτκαρ που κέρδισε την κεφαλιά, όχι, από τον Σεκυρί, και ο παίχτης που πέρασε σαν αλλαγή με τον αριθμό 19, ο Σούπασιτς, θα σκοράρει. Βλέπει στην περιοχή. Εδώ η ευκαιρία, βάζει το πόδι όμως δεν βρίσκει σωστά την μπάλα. Στο 85 εκτελείται το φάουλ, την μπάλα στο δοκάρι. Διώχνει άμυνα το Αποέλ, ζητάνε, ο βοηθός τρέχει και έχει δώσει τον γκολ. Έχει δώσει τον γκολ ο βοηθός απέναντι από την απευθείας εκτέλεση φάουλ του Μίλιγιατς. Ισοφαρίζει ο Ερυθρός Αστέρας 2 μέσα από 2 στιμένες φάσεις. Στο 85, με τη συμπλήρωση 85 λεπτών, το ίδιο σκορ με τον πρώτο αγώνα με τον Μίλιγιατς. Να δούμε αν πέρασε η μπάλα τη γραμμή. Εδώ όχι, η μπάλα δεν πέρασε τη γραμμή. Η μπάλα δεν πέρασε τη γραμμή, ο βοηθός απέναντι
δίνει γκολ, όμως η μπάλα δεν πέρασε. Δεν πέρασε την γραμμή. Μια πολύ άδικη φάση για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ξανά η εκτέλεση, επιμένω, η μπάλα δεν πέρασε ολόκληρη τη γραμμή. Η εκτέλεση του φάουλ αυτού για το ΑΠΟΕΛ. Η μπάλα περνάει από όλους, πάει πίσω εκεί που τρέχει ο Κοσόφσκι. Μια παλιά στην περιοχή, Μιροσάβλεβιτς και κεφαλιά μόλις πάνω από τα δοκάρια του Ρατιβόγεβιτς. Νέα μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ. Χέλιο Πίντο εκτελεί πολύ δυνατά πάνω από τα δοκάρια. Πέρασε η μπάλα για τον Ερυθρό Αστέρα. Θα γίνει το σουτ, ευτυχώς η μπάλα μακριά έξω από τον Σούπασιτς. Τέλος του αγώνα. Σφυρίζει ο Ισπανός ο διαιτητής. 2-2 και πάμε στην μοιραία, οδηγούμαστε στην παράταση. Ερυθρό Αστέρα. Θα γίνει το σουτ δυνατό, μεν άστοχο δε. Τραλαμπίδη στην εκτέλεση με εσωτερικό φάλτσο, περνάει από όλους. Εδώ η ευκαιρία, θα γίνει το σουτ, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Πιέζει όμως ο Σούπασιτς. Τεράστιο λάθος. Εδώ θα διστάσει να σφυρίξει το πέναλτι. Ένα ολέθριο λάθος, δίνει την ευκαιρία πλέον στον Ερυθρό Αστέρα να γυρίσει ολοκληρωτικά το παιχνίδι. Από τον Χρήστου εδώ τι έχει κάνει, γιατί δεν έστειλε την μπάλα σε κόρνερ. Και βέβαια ανατροπή μορφής, όμως παίρνει φορά και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 3-2 γυρίζει το παιχνίδι ο Ερυθρός Αστέρας και έχω την εντύπωση ότι μπορούσε για κάτι καλύτερο εδώ ο Μιχάλης. Έπεσε. Θα γίνει το σουτ, την μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Κοσόφσκι μπροστά για τον Μπουρσαϊτίδη, καλή κίνηση παλιά. Εδώ η ευκαιρία, δεν μπορεί ο Μιροσάβλεβιτς. Ξανά Μπουρσαϊτίδης, η μπάλα στο δοκάρι, μεγάλη φάση για το ΑΠΟΕΛ. Και ξανά άτυχη στιγμή, αν είναι δυνατόν. Γιατί προσπαθεί να ελιχθεί στην περιοχή, σώζει ο Χιώτης. Σωστές πάσες όπως αυτήν εδώ, η παλιά ευκαιρία, ναι! Ναι! Είναι το 3-3! Είναι το 3-3 και είναι σκορ πρόκρισης για το ΑΠΟΕΛ στο 117. 3 λεπτά πριν από την ολοκλήρωση του αγώνα. Είχαμε πει δεν χρειάζεται παλιά, χρειάζεται σωστή πάσα. Η σωστή πάσα βγήκε και ήρθε το γκολ. 3-3 μέσα στο Βελιγράδι. Ήταν κρίμα και άδικο για αυτή την ομάδα, για αυτή την εμφάνιση. Η αλλαγή του Ιβάν Γιοβάνοβιτς, ο Μιροσάβλεβιτς, την καλή αυτή πάσα φέρνει το 3-3. Βουβαμάρα στο Μαρακάντα. Το ΑΠΟΕΛ καταφέρνει να ισοφαρίσει και να πάρει το σκορ πρόκρισης. Έχει βάλει το σφυρί στο στόμα ο Ισπανός διαιτητής και σφυρίζει την λήξη του αγώνα. Μεγάλη πρόκριση, δύσκολη, αγχωτική, δραματική, παραμένει όμως μεγάλη. Τα κατάφερε με παλικαρίσιο τρόπο, με 10 παίχτες στην παράταση.